Πούτες με την μπάλα. Μπράβο αγάπη μου, να την πετάξουμε. Να την πετάξουμε. Περιμένεις να την πετάξουμε. Κοίτα Φαμπό, κοίτα. Φέρ' το, τρέχα. Φάμπιο, φέρ' την μπάλα. Φέρ' την, μπράβο το αγόρι μου. Έλα, κοίτα. Άστη αυτή για να παίξουμε με την άλλη. Μπράβο αγόρι μου. Φέρ' το. Καλέ, κάνε στην άκρη, καλέ. Καλέ. Πούντες. Πού πήγε η μπάλα? Πού είναι η μπάλα? Για ψάξε. Ψάξε. Μπράβο. Για φέρ' την μπάλα, Φαμπίο, φέρ' το. Μπράβο. Φέρ' την μπάλα, μπράβο αγάπη μου. Πολύ ωραία. Να τη βάλει μπάλα η αγαπημένη σου. Φαμπό, να το. Μη, όχι. Άστο. Φύγε από τις τριανταφυλλιές μωρέ, θα τσιμπηθείς. Φάβιο, μη. Φύγε. Ωραία σου πάει το τριαντάφυλλο, αλλά όχι. Έλα, να τη, κοίτα. Κοίτα. Πού πας? Καλέ, Φάμπιο.